Νίκος Μαλεγιάννης. 4 αθλητές στο Woolworth. Είναι ο τελευταίος σταθμός. Δύο αθλητές τρέχουν μαζί στην γραμμή του τερματισμού. Αλλά είναι μία ανάσα πριν το τερματισμό. Έχετε σχεδόν τελειώσει και είναι οι τελευταίες επαναλήψεις για να τερματίσετε το High Brace Fitness Series. Τελευταίες επαναλήψεις για το Πάρη. Singles men, οδυνάει τη γραμμή του τερματισμού. Χάρης Πίτσας, 1 ώρα και 19 λεπτά. Είμαστε ακριβώς στα 7 λεπτά, στη μέση του walk. Πάμε λίγο ένα δυνατό χειροκρότημα, σαν αυτό της αρχής. Πάμε λίγο να τις ανεβάσουμε. Οι δυνάμεις τελειώσανε, θα συνεχίσουμε με ψυχή. Και έχουν ξεκινήσει σιγά σιγά στο High Brace και τα Doubles Mixed. Είναι στους πρώτους γύρους του αγώνα.